Χθες ήμουν στο κέντρο, είχε λίγο βροχή, είχα μόλις σχολάσει από τη δουλειά. Ήμουν σε φάση πραγματικά δεν αντέχω άλλο. Και ξέρετε ότι η βροχή στο κέντρο της Αθήνας είναι ό,τι χειρότερο. Εκτός του ότι γλιστράνε οι δρόμοι full, υπάρχει πάρα πολύ ποτηλιάρισμα. Είχα λοιπόν κλείσει ραντεβού στον οδοντίατρο. Γενικά εμένα οι οδοντίατροι με αγχώνουν πάρα πολύ. Τέλος πάντων πήγα και εκεί που περίμενα στο ραντεβού ήταν απέναντι μου ένα νέο παιδί, να ήταν γύρω στα 17-18. Με βλέπει και είναι σε φάση, εσύ είσαι η παιδική μου ηλικία. Εγώ ήμουν σε φάση, τι, είσαι εσύ που ζωγράφιζες στους YouTubers. Τέλος πάντων εννοούσε τα βίντεο που έκανα παλιότερα που ζωγράφιζα κάποιους YouTubers. Και ενώ ήμουν πάρα πολύ αγχωμένος, ξαφνικά μου φεύγει το άγχος. Πραγματικά χάρηκα τόσο πολύ που συνάντησα αυτό το άτομο εκεί και μου θύμισε αυτή την πολύ έτσι ωραία περίοδο της ζωής μου. Τότε που ζωγράφιζα τους YouTubers, με συναντούσαν στον δρόμο και μου λέγανε «Α, είσαι εσύ που έφτιαξες τον Τούτζε, είσαι εσύ που έφτιαξες τη Μάρα, ξέρω εγώ». Ήταν οι YouTubers της τότε εποχής. Έτσι λοιπόν μου ήρθε η όρεξη να ξανακάνω ένα βίντεο. Αμέσως πήγα στο πρώτο βιβλιοπωλείο που βρήκα μπροστά μου, αφού είχαν πάει και όλα καλά με το ραντεβού στον οδοντίατρο, και αγόρασα ένα καινούριο sketchbook. Το οποίο είναι αυτό εδώ, θέλω να σας το δείξω. Είναι mixed media, είναι αυτό εδώ. Αυτό το αγόρασα, ήρθα σπίτι και κατευθείαν ξεκίνησα να ζωγραφίζω. Συνήθως όταν ζωγραφίζω ξεκινάω να φτιάχνω πορτρέτα βλέποντας φωτογραφίες στο Pinterest. Το Pinterest είναι μια πάρα πολύ καλή εφαρμογή για να βλέπεις φωτογραφίες και να προσπαθείς να τις αντιγράψεις, να τις ζωγραφίσεις. Είναι πολύ καλό και για να κάνεις εξάσκηση εκτός από το να κάνεις το χόμπι σου απλά. Το πρώτο που βρήκα μπροστά μου ήταν ένα πολύ ωραίο πορτρέτο που μου άρεσε πάρα πολύ καθώς είχε πολύ έντονα χρώματα, γήινα, όπως μου αρέσουν εμένα γενικά. Οπότε αυτό που έκανα ήταν κατευθείαν να ανοίξω το αγαπημένο μου κουτί με ακουαρέλες. Έβαλα μπόλικο νερό, να ετοιμάσω τη βάση που θα δεχτεί ουσιαστικά το χρώμα. Είναι πολύ σημαντικό να το ξέρετε αυτό γενικότερα όσοι φτιάχνετε έργα με ακουαρέλα, να βάζετε πρώτα πάνω στο χαρτί νερό, άφθονο νερό. Εντάξει, όχι να το σκίσετε και όλες είπαμε. Να το κάνετε λίγο νοπό, ώστε να μπορεί μετά το χαρτί να δεχτεί πάνω του την ακουαρέλα. Αυτό το sketchbook που πήρα είναι ιδανικό για ακουαρέλα, είναι Mixed Media Sketchbook. Mixed Media είναι γενικά το blog που μπορεί να δεχθεί πάνω του πάρα πολλά υλικά, όπως για παράδειγμα ακουαρέλα, μαρκαδόρους, ξυλομπογιές και όλα αυτά. Αφού τελείωσα με την ακουαρέλα και με τα πρώτα στρώματα χρώματος, συνέχισα με τις ξυλομπογιές. Γενικότερα μου αρέσει πάρα πολύ να πλάθω το έργο. Είναι κάτι σαν τον πυλό, πώς παίρνουμε τον πυλό και τον πλάθουμε και του δίνουμε σχήμα. Έτσι και στο σχέδιο, όταν ξεκινάμε ένα σχέδιο, το ξεκινάμε έτσι λίγο πιο αφαιρετικά και σιγά σιγά αρχίζουμε και το πλάθουμε και του δίνουμε ένα σχήμα και με το χρώμα του δίνουμε μορφή. Αφού τελείωσα με τις ξυλομπογιές, συνέχισα με κάποιες λεπτομέρειες, ξεκινώντας από το φως και συνεχίζοντας τη σκιά, έδωσα μια μορφή. Μου άρεσε πάρα πολύ όπως βγήκαν αυτές οι έντονες λεπτομέρειες στις γωνίες αυτού του προσώπου. Γενικά μου αρέσει πάρα πολύ να ζωγραφίζω πρόσωπα με γωνίες, τα θεωρώ πάρα πολύ ωραία και ζωγραφική. Αυτό σου δίνει τη δυνατότητα να παίξεις με το φως και τη σκιά και χρησιμοποιώντας διάφορα χρώματα να δημιουργήσεις ωραίες φόρμες. Και αφού τελείωσα και με την ξυλομπογιά, συνέχισα με λευκό μελάνι, βάζοντας κάποιες φωτεινές πινελιές στα μάτια και στη μύτη. Και αυτό είναι, παιδιά, το σχέδιο. Είναι αυτό εδώ.
Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να με κάνετε follow στο Instagram και στο Facebook αλλά και στο TikTok. Ανεβάζω εκεί διάφορα βιντεάκια, είτε σχέδια. Αυτό το σχέδιο θα το ανεβάσω. Πηγαίνετε να κάνετε ένα like και να μου σχολιάσετε από κάτω ότι ήρθατε από το YouTube. Αυτά ήθελα να σας πω. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή σε αυτό το κανάλι και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!